Γεια σας. Σήμερα θα πάω σε ένα γάμο. Ο γάμος είναι σε 4 ώρες, αλλά πρέπει να φορέσω κάτι. Τι λέτε, μου πάει αυτό? Όχι, θα πάω να αλλάξω, θα βάλω κάτι άλλο και να δούμε το επόμενο. Λοιπόν, το δεύτερο είναι αυτό. Τι λέτε? Είναι καλύτερο, κάπως καλύτερο ή το πρώτο προτιμάτε? Για δείτε και αυτό. Τι ωραίο που είναι μπροστά. Αυτό είναι της γιαγιάς μου, What? Δεν βλέπετε έτσι. Είναι πολύ ακριβό ύφασμα. Λοιπόν, αυτό είναι το τρίτο το look. Τι λέτε, συμφωνείτε? Να βάλω αυτό που είναι πολύ χρώμο και ωραίο. Το έχω πάρει και από Ινδία. Μου το έκανα δώρο, δεν ξέρω γιατί, αλλά με ήταν όμορφη. Του έδωσα λεφτά, είπα μωρέ πάρε πήγεσαι, λέει. Τέλος πάντων, πώς είναι, πώς το βλέπετε αυτό? Είναι καλύτερο, το τρίτο look. Πού λέω εδώ να καταλήξω? Τι λέτε? Τι λέτε? Αυτό είναι το τέταρτο look. Πώς τους φαίνεται? Είναι το φυσικό ωραίο, το μπαλόνι. Έτσι. Όχι, εντάξει. Θα συμφωνηθούμε λοιπόν. Αυτό είναι το τέταρτο look. Είναι λίγο φουσκωτό το έτσι. Είναι ωραίο είναι. Τι λέτε? Νομίζω θα καταλήξει αυτό. Μετά το γάμο. Μισό λεπτό. Παναγιά μου. Λοιπόν, είχε στο τραπέζι ωραίο σουβλάκι στο γάμο. Έφαγα, έχω σκάσει, αλλά είπα να πάρω και κανένα 2 σουβλάκια. Έλα που στον δρόμο μυρίστηκαν τα σκυλιά τα σουβλάκια και άρχισαν να με παίρνουν από πίσω.